τιμικά μέσα μαζικής ενημέρωσης της Νέας Δημοκρατίας. Όχι, έλεγε και η Ευρώπη, σας είπε, γιατί το δώσατε και μετά. Όχι, η Ευρώπη δεν έλεγε. Πάντως εμείς είμαστε η Νέα Δημοκρατία πήγε στην Ευρώπη. Ο κ. Τσακαλώτος δεν έστειλε. Η Νέα Δημοκρατία πήγε στην Ευρώπη και είπε. Η Νέα Δημοκρατία πήγε στην Ευρώπη και στους θεσμούς. Όπως συνηθίζει, το έχει κάνει και σε άλλα νομοσχέδια αυτό και σε εμάς, στο Υπουργείο και αλλού, για να πει πώς σας αφήνεται. Δεν το έκανε στον ΟΑΣΤ. Πώς σας αφήνεται και παίρνουν τον ιδιωτικό ΟΑΣΤ που δίναμε εκατοντάδες εκατομμύρια κάθε χρόνο. Και το κρατικοποιούν. Να έρθουμε το έκανε και εκεί. Να πάμε, αλλά λίγο, να πάμε λίγο και. Πάμε πίσω τώρα. Εδώ είπατε, ευθύνες έχουν Δήμος και Περιφέρεια. Αρμοδιότητες είπα. Αρμοδιότητες. Αρμοδιότητες. Αρμοδιότητες έχουν Δήμος και Περιφέρεια. Στη Μάντρα που δεν έγιναν τα έργα, που καθυστέρησαν τα έργα, καταλογίζεται ευθύνες και στο Δήμο και στην Περιφέρεια. Κύριε Παπαδάκη. Εδώ θα ήθελα μια απάντηση από εσάς. Θα σας πω και δεν έχουμε να. Και δεν έχει να κάνει με το ζόρι να σας βάλω να πω ότι φταίει η Δήμο. Όχι, όχι, όχι. Δεν έχει να κάνει. Αλλά εδώ, κατά την άποψή σας. Η άποψή μου, Πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου τόσα χρόνια. Έχετε άποψη για το θέμα. Υπουργός Υποδομών. Η άποψή μου λοιπόν είναι πάρα πολύ απλή. Όποιος πάει να αναζητήσει ευθύνες στο Περιφερειάρχη, στο Δήμαρχο, που έτυχε να είναι Περιφερειάρχης Δήμαρχος τη στιγμή που έχουμε τέτοια δραματικά γεγονότα, κοροϊδεύει την κοινωνία και λαϊκίζει. Αυτή είναι η άποψή μου. Αυτή είναι η άποψή μου. Και θα σας πω γιατί είναι αυτή η άποψή μου. Διότι όταν έχεις μηδενικό, χαοτικό, χωροταξικό σχεδιασμό, όταν για δεκαετίες κλείνεις ρέματα, όταν δεν έχεις κανένα στρατηγικό σχεδιασμό, όχι μόνο για την αντιπλημμυρική προστασία και για όλα τα έργα, δεν είχες ούτε δομή. Ποιος πρέπει να ανταλλάξει ούτε αυτά. Δομή. Ποιος πρέπει να ανταλλάξει αυτά. Η κοινωνία, όλοι μαζί πρέπει να ανταλλάξει αυτά. Ναι, πρέπει αλλά να αλλάξει, κοινωνία, πρέπει κοινωνία, πρέπει να αλλάξει και η κυβέρνηση και η κοινωνία, περιφέρεια και όλοι. Κύριε Υπουργέ, λοιπόν, πρέπει να αλλάξει. Μια στιγμή, κυρία Γαβρά. Νομοθετική πρωτοβουλία. Μια στιγμή, κυρία Γαβρά. Δεν αλλάζουν όλα με νομοθετικές πρωτοβουλίες. Αν ο κύριο Παπαδάκη ήταν δήμαρχο, παραδείγματο χάρη στη Μάντρα, και εγώ ήμουν φίλο του και είχα βάλει ένα οίκημα μέσα στο ρέμα, δεν θα μου έλεγε Χρήστο μου, όχι, μην το βάζεις, ή θα πάω να τον κρεμίσω. Αυτό από κάπου πήρε άδεια αυτός. Αυτό ισχύει. Όχι πάντα. Κάποιοι τον αφήσανε. Όχι πάντα, κύριε Παπαδάκη. Τότε να τον κρεμίσουμε. Όχι πάντα. Να του τον κρεμίσουμε. Άρα. Εάν δεν πήρε άδεια από το Δήμο, αν δεν πήρε άδεια από την περιφέρεια αυτό και έρθισε μέσα στο Δήμα, μέσα στο ρέμα. Έχοντα τη διαχείριση μια ευθύνη, την έχουν, Υπουργέ. Διαχρονικά το πρόβλημα υπάρχει. Ευθύνη, αλλά και σήμερα αυτού που είναι εκεί έχουν την πολιτική ευθύνη. Και η Δήμαρχος έχει ευθύνη και η Δούρο έχει ευθύνη. Έχουν την πολιτική ευθύνη. Αν και κατά τη Δούρο έχουν όλοι εκτός από την ίδια. Δεν έχει ο άνθρωπος που έχασε τη ζωή έτσι. Του ευθύνη. Βλέπουμε τον κύριο, βλέπουμε τον κύριο Κώστα Καραμαλή. Ο κύριο Κώστας Καραμαλής είναι ο ομόλογός σας στην. Ουσιαστικά είναι ο τομεάρχης του Υπουργείου, να το πούμε μετά. Καλημέρα, κύριε Καραμαλή. Γνωριζόμαστε με τον κύριο. Γνωριζόσαστε. Σε εσά και σε όλου του τηλεθεατέ σα, κύριε Καραμαλή. Ψάχνουμε να βρούμε.